Hi guys, σήμερα θα παίξουμε Five Nights at Freddy's το πρώτο. Πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Και αν είστε καινούργοι και αν είστε πιο παλιοί, κάντε like. Λοιπόν, πάμε! Εδώ κάποια πραγματάκια τα έχω δει. 12 η ώρα. Πρώτη νύχτα. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε την πρώτη νύχτα. Λοιπόν, στο σκαλιό J. Άντε. Θα πατήσω εδώ πέρα, να πατήσω. Δεν ξέρω να στο σχόλιο. Λοιπόν, πάμε στις κάμερες. Ένα. Δεν γίνεται κάτω, Fox είναι ακόμα μέσα. Τα animatronics κοιμούνται. Εδώ ένα Σέντο και οι Masters, ναι. Με αφήσα, δεν μας νοιάζει τώρα αυτό. Προς το παρόν είναι όλα μια χαρά. Όμως πιο μετά θα αρχίσουν όλα. Να ξέρετε, δεν έχουμε την κάμερα. Τέλος πάντων, εδώ είναι, τι είναι εδώ, δεν καταλαβαίνω τουαλέτες, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Ας δώσω με τη ζημιά. Ωραία. Να ξέρετε, δεν είμαι και πολύ καλός στο Five Nights at Freddy's, γενικώς σε όλα. Απλώς δεν είμαι πολύ καλός, δεν είναι και τίποτα το καλό, το κακό. Εδώ ακόμα είναι όλα καλά, ο Fox ακόμα καλά. Okay. Είναι όλα βαρετά, να το πω έτσι, γιατί είναι λίγο βαρετό. Και είναι κανένας. Ο άλλος μπλα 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 λέει. Εδώ φωτίζει καλύτερα, εδώ χειρότερα. Animatronics. Ναι, τα animatronics τι. Γιατί είναι όλοι κοιμισμένοι, άντε ξυπνήστε λίγο. Είναι χαλασμένο το φως, κάτι τέτοιο, ναι. Προς το παρόν ακόμα δεν γίνεται. Δεν έχουν έρθει τα animatronics. Foxy, ξύπνου να έρθεις εσύ γιατί μου αρέσει. Είναι ωραίος ο Fox γιατί τρέχει, μετά αρχίζει να βαράει την πόρτα αν την κλείσεις. Αν την κλείσεις απλώς τρέχεις το jumpster. Όλα είναι όλα normal. Δεν γίνεται κάτι, ας φάω και λίγο, ας πιω εδώ πέρα το χυμούλι μου, μια χαρά είναι. Νόστιμος, ωραίος χυμός. Εδώ η αφίσα, ωραία, κάτι ωραίες ζωγραφιές. Αχ, ωραίο αεράκι μαζί είναι αυτός εδώ πέρα, ο καλός ανεμιστήρας. Ώρα να δούμε λίγο τις κάμερες, ακόμα normal. Animatronics, θα σας βαρέσω αν έχω κανένα ρόπαλο εδώ να σας το ρίξω στα ζυκεφάλα. Είναι ακόμα όλα πολύ εύκολα. Είναι όλα εντελώς normal. Δεν συνέβη απολύτως τίποτα. Τι είναι γίνει, μπλα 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 μπλα. Θα τελειώσει πολύ γρήγορα η νύχτα. Animatronics, σας το λέω. Πειρατές είναι μια χαρά. Το κοτόπουλο είναι μια χαρά, το κουνέλι είναι μια χαρά, ο Φρέντι είναι μια χαρά. Λοιπόν, όλα κανονικά, είναι όλα normal. Ένας τρόπος να νικήσετε το Five Nights at Freddy's 1 είναι απλώς κρατάτε κλειστές τη μία και την άλλη πόρτα, κλειστά όλα. Δεν μπορεί να σας φάει κανένα animatronic, δεν μοιάζει. Δεν θα φάω τώρα όλη μου την ενέργεια για να μπορέσω να νικήσει το παιχνίδι. Ω, Μπόνι, βλέπουμε πως έφυγε. Πειρατές είναι ακόμα κοιμισμένος. Αχ, κάνεις πάρτι μόνος σου, Μπόνι. Μπόνι, μην έρθω εγώ μαζί σου. Μην με φας όμως, μην με φας. Δεν είμαι κακός. Κοιτάς με το απόλυτο βλέμμα σου, γιατί με κοιτάς έτσι, καλώς μοιάζει. Ο πειρατής κοιμάται. Σε λίγο θα φύγει και η τσίκα, έτσι. Ω, εσύ πλησίασες, έτσι. Πλησίασες. Κακό αυτό, κακό. Από εδώ θα έρθεις, από εδώ και εδώ. Είσαι ακόμα εδώ. Έτσι έκανε καλά. Ο Foxy, το έχεις του Foxy καλά. Α, πήγες πάλι πίσω.
Έλα, κάνει τίποτα καλό λαγουδακό. Μπονί. Θα καθίσει εδώ, κοιμήσει εδώ, μια χαρά είναι. Σε έχουν αφήσει φίλους σου, εσύ έχεις πάει εδώ, μια χαρά είναι. Φόξ κοιμάται, μόνος του. Μας νοιάζει ώρα μας ο Φόξ. Τίποτα. 94, οκ. Είναι καλά προς το παρόν. Μπορεί κουνήσω από εκεί. Πού πήγε τσίκα, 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 τσίκα. Τσίκα, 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 τσίκα. Πού είσαι τσίκα, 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 τσίκα. Τσίκα δεν είναι πουθενά που στο μπορώ να κάνει τσίκα. Τσίκα, τσίκα. Πρέπει να είναι στην κουζίνα. Πού είσαι τσίκα. Δεν είναι εδώ θα έρθει ο Φόξ. Ο Μπόρι κάθεται εδώ. Τσίκα δεν ξέρω που είναι. Μόνο Φρέντι είναι μόνος. Μήπως είναι εδώ. Όχι. Εδώ. Όχι. Μη μας φας τσίκα. Θα σε φάω εγώ. Α, ναι. Εσύ Μπόνι μένεις εδώ όλη την ώρα. Τσίκα είναι εδώ και δεν τη βλέπω. Εσύ είναι όλα normal. Όλα εύκολα είναι. Έχει πάει 4 η ώρα. Πρέπει να πάει 6. Ωχ, έρχεται τον Μπόνι. Όσο δεν ήρθε αυτήν την ώρα. Είναι εδώ. Όχι, φοβάμαι τώρα. Την προηγούμενη φορά που είχαν έρθει και τα δυο μαζί. Μπόνι, με ντρόμαξες, Μπόνι. Μην το ξανακάνεις αυτό. Τι σου έκανα, δεν σου φταίω πουθενά. Να έτσι. Αχ, Παναγία μου, Παναγία. Λοιπόν, είμαστε πάλι εδώ. New game. Ναι, αυτό τα είδαμε. Τα έχουμε παίξει, μη μας τα βάζεις ξανά, είναι βαρετό. 12 η ώρα και θα πρέπει να περιμένουμε να πάει σε 6. Σε 6 το πρωί. 99, εντάξει. Και εσύ μην καλείς άλλο, βαρέθηκα. Τώρα θα... από πριν. Άντε, σήκωσε το... Ποιος είσαι εσύ, τέλος πάντων, δεν ξέρω. Είναι μια βαρετή μέρα στη δουλειά. Ας πιω πάλι λίγο τον χυμό μου. Μπλαμπλαμπλαμπλα. Ωραία. Έχουμε το cupcake, δεν το έχω δει. Τσίκα δεν το έχει το cupcake. Ναι, το έχει τσίκα. Αυτό τι είναι εδώ πέρα. Γιατί έχουμε ένα cupcake εδώ. Γιατί έχουμε ένα cupcake. Αχ, δεν γυρνάει και αυτός αν με στήρεζε να ρίξει μια στο cupcake και θα το πάει πίσω η τσίκα για να μην μας φάει. Να το φάει ο Μπόνι και να αρχίσει να παλεύουν και να είναι μόνο ο Φρέντι και ο Φόξε. Ο πειρατιές. Εντάξει. Όλα είναι normal, όπως θα είναι συνήθως. Φως. Όμως τι είχε εδώ περισσότερο φως και εδώ λιγότερο, δεν το καταλαβαίνω αυτό. Ένα σκουλικάκι θέλει να μπει, δεν το νομίζω. Ωραία μάνα μου με πάρει τσίρο άλλο. Μην μας σκοτώσουμε το σκουλικάκι, λες τι μας νοιάζει τώρα. Εδώ πέρα τι δεν καταλαβαίνω. Εδώ το Fredbear δεν είναι, γιατί έχει δώσει καπελάκι. Εδώ μπλα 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 μπλα. Εδώ είναι καλύτερα και εδώ χειρότερα. Καλά. Δεν βγάζει νόημα αυτό που δείχνει. Το νεμιστήρες είναι πολύ καλό. Πάμε να δούμε πάλι. Τι είσαι. Μπονί, εσύ είσαι ο χειρότερος. Σου το λέω. Παρόλο που είσαι το αγαπημένο μου animatronic, στο παιχνίδι είσαι ο χειρότερος. Έχεις εδώ κεφάλες πολλές. Γιατί τις χρειάζεσαι, αφού έχει ήδη κεφάλι. Αχ, θα βάζει νόημα. Θέλω να δω το Fox να κάνει βυζί. Ωραία λοιπόν, τίποτα το κακό δεν συνέβη. Όλα ωραία και καλά. Αχ, πάλι να πιω το σημό μου. Γιατί δεν πας αυτό εδώ πέρα, γιατί δεν ανοίγει αυτός εδώ πέρα ο υπολογιστής να παίξω κανένα game. Βρήκα καμιά τέλεια ιδέα. Να παίξω FNAF μέσα στο FNAF. Τέλειο. Λοιπόν, όλα είναι καλά.
Foxy. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Foxy είναι. Foxy. Δεν ξέρω. Εδώ κοιμούνται τα animatronics. Είναι όλο πολύ καλά. Εδώ είμαι εγώ. Εδώ. Εδώ πέρα ήταν ο Μπόνι. Πού ήταν? Εδώ. Όχι, εδώ δεν ήταν. Εδώ πέρα νομίζω πως ήταν. Όχι, εδώ δεν ήταν. Εδώ ήταν νομίζω. Εδώ πέρα. Εδώ δεν έχω την κάμερα. Όλα καλά. Εδώ κάποιες ωραίες πίτσες. Α, είναι τουαλέτες εδώ. Έχει εδώ τον άντρα και εδώ τη γυναίκα. Α, όλα εντάξει. Εδώ τα animatronics, ok. Ας συνεχίσω να ποιο είναι το σημούλι μου. Ok, που έχει κάδο εδώ. Που έχει κάδο. Α, δεν μπορώ να δω τον, αν έχει τον κάδο εδώ, αλλά άστο. Είναι για άλλο. Εδώ το φως μας. Όλα καλά είναι. Όλα καλά. Animatronics που είστε εδώ. Fox, εσύ κοιμάσαι. Αυτός ο Έντο μπορεί να μας πάει. Κάτσε, μπορεί να έρθει το Golden Fred. Δεν έχουμε ξεχάσει. Αχ, ο Fred μπορεί να ο Golden Freddy. Εντάξει, όλα καλά. Όλα πολύ καλά. Όλα τέλεια. Έφυγε μπροστά στα μάτια μου. Κάτσε, νομίζω πως έρχεται. Πήγες να αλλάξεις πρόσωπο, έμεινες. Πού είσαι τσίκα, εσύ τσίκα, εσένα τσίκα σε μισό. Πάντα σε μισούς. Εσύ πας σε μία, εδώ μία, έτσι. Είσαι εδώ τσίκα, είσαι εδώ. Όχι. Είσαι εδώ, όχι. Τώρα ξεκινάει το καλό. Εντάξει, και ο Μπόνι θα καθίσει για όλη την ζωή. Τσίκα, πού είσαι? Μην με νευριάζεις, τσίκα. Εδώ, που αλλού να σου λέω. Σε πλησιάζεις. Εγώ να κοιτάζω αυτές εδώ πέρα τις κάμερες. Την 4 και την 1B και την 4A. Οκ. Είναι εδώ το animatronics. Τσίκα, γιατί είσαι εδώ? Έλα τσίκα, δεν έχω και πολύ ενέργεια. Πού είσαι εσύ, Μπόνι? Εσύ ακόμα εκεί είσαι? Εσύ? Εντάξει, τσίκα έφυγε. Οκ, πού πήγες τώρα? Πανάγι. Τσίκα, δεν θα σε χορηγήσω. Έχει γυρίσει πλάτη, μου φαίνεται. Γιατί τα αυτιά του κοιτάνε προς τα καπελάκια. Τσίκα. Τουλάχιστον δεν πεθάναμε τόσο νωρίς όσο πριν. Πού είσαι, τσίκα? Εσύ πάλι εκεί είσαι, τσίκα. Και δυο σας είσαι εδώ. Ωραία. Γιατί τσίκα δεν πας εδώ στον Μπόνι να κάνετε κανένα πάρτι? Μάλλον έχει γενέθλιο Μπόνι, γι' αυτό είναι όλη την ώρα. Φρεντ, εσύ κοιμάσαι για όλη τη ζωή. Πειρατήσα καλά. Αστείο. Η κάμερα που δεν έχουμε κάνει να την είχα όμως. Ναι. Εσύ μην κοιτάς έτσι ρε τσίκα, μην κοιτάς, γιατί κοιτάς έτσι? Τώρα θα πρέπει να έρθει. Δεν ανοίγουν τα φώτα, έτσι. Τι να πω τώρα, δεν ανοίγουν τα φώτα. Κλείνω την πόρτα. Πώς να φέρω. Τσίκα! Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το Five Nights at Freddy's. Κάντε like και subscribe, μην το ξεχάσετε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά και συγγνώμη που είχα να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Έκανα μόνο shorts, βίντεο δεν έκανα. Λοιπόν, κάντε like και subscribe. Θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Γεια σας!